Μικρές φίλες και φίλοι, αγαπητοί γονείς, καλώς ήρθατε σήμερα στη σημερινή μας εκδήλωση που σκοπό έχει να τιμήσει τη μητέρα, την πηγή της ζωής. Ο Δήμος Αθηναίων και ο Οργανισμός Νεολαίας και Άθλησης θα συνεχίσει αυτές τις εκδηλώσεις και όπως προείπε και ο Δήμαρχος, θα κοιτάξουμε να πάνε σε όλες τις γειτονιές της Αθήνας, σε όλα τα διαμερίσματα. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι η φετινή εκδήλωση δεν στοίχησε ούτε €1 στο Δήμο μας και θα ήθελα γι' αυτό να ευχαριστήσω τους εργαζόμενους των Οργανισμών Νεολαίας και Άθλησης και τους εθελοντές μας, διότι με τη δική τους συμβολή μπόρεσε να πραγματοποιηθεί με μεγάλη επιτυχία η εκδήλωση αυτή. Να ευχαριστήσω και τον Αντιδήμαρχο Πρασίνου για τα λουλουδάκια που μας πρόσφερε σήμερα για τις μανούλες και θα ήθελα να σας προσκαλέσω όλους στο γύρο της Αθήνας την επόμενη Κυριακή στις 10 η ώρα το πρωί στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Σας ευχαριστώ όλους, χρόνια πολλά στις μητέρες, χρόνια πολλά στα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσέλευση σήμερα εδώ.